Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα σας δείξω πώς να συνοδεύετε ένα τραγούδι το οποίο είναι γραμμένο σε ρούμπα. Η ρούμπα είναι από τους πιο σημαντικούς ρυθμούς της λαϊκής μουσικής και μια πολύ γνωστή ρούμπα που μου έρχεται τώρα στο μυαλό είναι για παράδειγμα το «Δε σε κρίνω που δε μ' αγαπάς». Ρούμπα λοιπόν τη μετράμε στα 4 τέταρτα. Πάμε να σας δείξω αργά πώς θα το παίξουμε. Λοιπόν, στο 1 θα χτυπήσουμε την νότα ρε μόνη της προς τα κάτω. 1, 2, 3, 4. Πάμε άλλη μία. 1, 2, 3, 4. Λίγο πιο γρήγορα. 1, 2, 3, 4. Και λίγο πιο γρήγορα. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Πάμε να τα ακούσουμε λίγο σαν ρυθμό με συνέχεια για να καταλάβετε. Αυτό είναι. Και αλλάζουμε. Αυτή λοιπόν είναι η ρούμπα. Δεν έχω κάτι άλλο να προσθέσω πάνω στη ρούμπα. Καλή μελέτη, όσο μπορούμε με μετρονόμο, αργά και στη συνέχεια που θα εξοικειωνόμαστε θα ανεβάζουμε ταχύτητα. Να είστε καλά, ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.